Στήλος Irrigation, κοντά στον αγρότη. Νέα εποχή, νέες εγκαταστάσεις. Στις νέες μας εγκαταστάσεις, στη Λεωφόρου Ειρήνης 215, σε ένα άνετο χώρο μπορείτε να βρείτε τα πάντα για την αγροτική παραγωγή. Με την πολύχρονη πείρα μας, σας παρέχουμε εγγυημένες επιλογές σε ό,τι έχει σχέση με την πώληση αρδευτικών συστημάτων, αγροτικών εργαλείων, ειδών, ελαιοκομείας, ινοποιίας, κτηνοτροφίας, μελισσοκομείας, ψεκασμού. Και ασφαλώς η σχέση μας δεν σταματάει εδώ. Είμαστε δίπλα σας και μετά την πώληση, με την παροχή τεχνικών συμβουλών αλλά και σέρβις των προϊόντων σας. Στήλος Irrigation, Λεωφόρος Ιωαννίνων 215 στην Πρέβεζα. Τηλέφωνο 2682 0 22 657.